Ahorita. Οφείλω και ταυτόχρονα επιθυμώ να διαβεβαιώσω ενσυνείδητα όλους τους φορείς του ΤΕΗ ότι θα υπηρετώ και θα θεραπεύω τις αξίες τις τέχνες και την επιστήμη των οποίων έγινα γνώστης. Με ανοιχτό πνεύμα θα μελετώ και θα αποδέχομαι κριτικά όλες τις εξελίξεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και τον πολιτισμό και με αταλάντευτη βούληση θα εντάσσω το ειδικό στο γενικό συμφέρον. Ως υπεύθυνος πολίτης για το καλό της πατρίδας μας. Υπόσχομαι στην ελληνική κοινωνία ότι θα υπηρετήσω ανιδιοτελώς και με όλες μου τις δυνάμεις την εθνική ανεξαρτησία, την ειρήνη, τη δημοκρατία και την κοινωνική δικαιοσύνη. Σεβόμενος πάντα το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους. Και ότι θα αγωνιστώ με αφοσίωση για την διαφύλαξη και συνέχιση των ιδανικών, των παραδόσεων και των εθήμων του έθνους μας. Καλανδρία Χριστίνα. Κεφερή Γεωργία. Σιάμα Πιλά. Γαρουφάρη Μαρία Ματέρα. Μοσχολά Αγάπη. Πατεράκη Δανάη. Βασιλείο Μαρία. Γουρνίκη Μαρία. Μπούδα Ευσταθία. Κασιγιάννη Βιργινία. Αραβοσίτα Βασιλική. Γεια σου Βάσο!
Βαλεζίου Μαργαρίτα. Μικέλη Παναγιώτα. Άγραφα Γεωργία. Γιώκα Ελένη. Τζόγη Φωτεινή. Ίσης Χρήστος. Καραγεώργη Ηλιάνα. Βακουτσή Ελένη. Βαβούλη Μαρκέλα. Ζαβέλη Γρηγορία. Κωστάκη Εκατερίνη. Νανίνη Ευαγγελίου. Λαβάς Αναστάσιο. Γεωργία.